Για ακόμη μία φορά έχουμε επιστρέψει με πολύ δυνατό επεισόδιο. Για ακόμη μία φορά έχουμε επιστρέψει δρυμύτεροι με ένα επεισόδιο το οποίο είναι για εκλεκτούς. Κακά τα ψέματα, είναι λίγο πιο δύσκολο να βρεις κόσμο που θα ακούει τόσο πολύ νέγρο του Μοριά. Όχι ότι δεν το έχετε μυρίσει από τον τίτλο, αλλά σήμερα έχουμε επιστρέψει με υποκειμενική γνώμη για το θρασίτατο EP. Και για να κλείσω τα σερί του για άλλη μια φορά ή για ακόμη μια φορά έχετε συνδεθεί στο επεισοδιάκι μας να ακούσετε τον Πάνο, τον Αντώνη και γενικότερα τους Mind the Rap που επιστρέφουν όπως κάθε Παρασκευή ή κάθε δεύτερη Παρασκευή. Πείτε μας κάτω στα σχόλια, άμα θέλετε να μας ακούτε πιο πολύ, δεν είναι κάτι. Ζητήστε το ευγενικά και εμείς κάτι θα κάνουμε. θα κάνει μια συσκέψη στο ΔΣ του καναλιού, εγώ και Αντώνης δηλαδή, και θα το δούμε. Γιατί δεν είναι αρκετά τα δύο άτομα για διοικητικό συμβούλιο. Είναι υπέρα αρκετά. Λοιπόν, και αφού ξεκαθαρίσαμε ότι περάσατε στη σκοτεινή μεριά του Spotify, να πούμε ότι το θρασίτατο EP είναι 5 κομμάτια, ένα feat. Τα κομμάτια με τη σειρά είναι 2 αλάνια στο trap, James Jacob Williams, κάπως αλλιώς Vol 11, ο Θρασής και τα χρόνια τα ωραία. Ο Θρασής είναι και feat με το Σάσκι. Γενικά ο δίσκος έχει 4 διαφορετικούς παραγωγούς, Αντώνη. Εδώ θέλω λίγο τη βοήθεια σου. Έχει τον Odidose. Έχουμε Odidose, Evanes BK, El Professor, αυτά. Ωραία. Έχουμε 3. Έχουμε 3 διαφορετικούς παραγωγούς. Ωραία. Πηγαίνω να το σχολιάσω εντωμεταξύ αυτό, γιατί στο πρώτο κομμάτι κιόλας είναι η παραγωγή Odidose με Evanes BK. Και λέω, Evanes BK τον βλέπουμε πολύ αραιά γενικά στις κυκλοφορίες του Νέγρου. Δηλαδή ήταν από τα πολύ πρώτα του, έχει μπει και στο Μπέσα, στο Κόφιο Άτακτος, έχει μπει λίγο και σε άλλες κυκλοφορίες διάσπαρτα. Και μου έκανε εντύπωση, λέω, είχαμε καιρό και μπήκε μέσα. Είναι ξεκάθαρη απόρρεια γενικά τη πολύ καλή σχέση που έχουν ο συγκεκριμένο παραγωγό με τον Νέγρο, ακριβώ επειδή ήταν στα ξεκινήματά του πάρα πολύ μαζί και οι δύο και έχουν κάνει πάρα πολλά projects. Ξέρεις τι, και το αραιά που είπα ρε παιδί μου πριν, το λέω με την έννοια ότι στις αρχές φαινόταν πάρα πολύ στα μπίτια που έφτιαχνε για τα κομμάτια του Νέγρου του Μοριά, και μετά απλά χάθηκε λίγο και έκανε πιο rare εμφανίσεις, αυτό είναι όλο. Παρ' όλα αυτά χάρηκα πολύ που το είδα και πραγματικά νομίζω δεν έχουμε κάτι άλλο από το να πάμε στην πρώτη κυκλοφορία, 2 αλάνια στο τραπ. Λοιπόν, Αντώνη, Θέλω να ξεκινήσει ο κύριος Νεκτάριος, όχι μίλησα πρώτος. Σε παρακαλώ. Θα τσακωθούμε πάνω και είμαστε στον αέρα αυτή τη στιγμή. Εντάξει, λοιπόν. 2 αλάνια στο trap. Γενικά θέλω να το σχολιάσω σε 2 μέρη αυτό το κομμάτι. Το μέρος πρώτο, που είναι διαφορετικό από το μέρος δεύτερο προφανώς, αλλά που είναι άλλο το beat, είναι άλλος ο ρυθμός, είναι άλλα πολλά πράγματα. Λοιπόν, Για όποιον δεν έχει ακούσει, συγγνώμη που διακόπτω, είναι ότι το κομμάτι αυτό σπάει σε 2 αυτοτελή κομμάτια. όπως και τα μορισιώτικα στο αντίστοιχο κομμάτι του Νέγρου με το Dove, στα Dove Sessions. Ό,τι είναι. Οπότε εσύ ξεκινάς δηλαδή με το μέρος πρώτο και με το μέρος δεύτερο. Έτσι λέω, γιατί. Πόση οργάνωση αυτό το κανάλι, παρακαλώ, ακούω. Λοιπόν, το πρώτο μέρος λοιπόν του κομματιού είναι ένα πολύ ενδιαφέρον beat που απλά δίνει vibes, ρε bro. Δίνει vibes. Ο Need of Me δίνει πολύ ωραίο verse που σίγουρα τραβάει την προσοχή μου και μου δίνει ένα πολύ ωραίο effect στο αυτή. Με ταξιδεύει πολύ ωραία. Με προετοιμάζει πάρα πολύ καλά για το τι θα ακολουθήσει στον δίσκο. Είναι ένα καλό intro. Okay. Το δεύτερο μέρος είναι ένα λίγο πιο low hype beat. Με έντονο το κοινωνικό μουσικό στοιχείο. Με τη χρήση 2 διαφορετικών οντοτήτων, το αγόρι και το κορίτσι, ρε παιδί μου, που ακολουθούν τα πρότυπα που προβάλλονται, υποτίθεται το μεγαλύτερο μέρος της σκηνής, που υποτίθεται δεν τα βιώνουν, για να ισχυροποιήσει τη θέση του ότι οι περισσότεροι δεν ζουν, απλά προβάλλουν ψεύτικα είδωλα. Καταλαβες. Με αυτόν τον τρόπο ο Νέγρος θέλει να πει ότι ξέρεις τι, οι 7 στους 10 δεν τα ζείτε, αλλά τα γράφετε και παραδειγματίζετε, ας πούμε, με λανθασμένο τρόπο κάποια παιδιά, τα οποία νομίζουν ότι έτσι είναι η ζωή, ξέρω εγώ. Οπότε, πάρα πολύ καλό κομμάτι, πάρα πολύ ωραίο μήνυμα. Μπράβο, Νέγρε. Παντρέψουμε. Θα του βάλω ένα 9,5 στα 10. Ξέρεις τι, αυτό που λες, ότι είναι και λίγο πιο κοινωνικοπολιτικά τα μηνύματα περνάει, σε όλο το EP το παρατηρώ. Ναι, ισχύει πάρα πολύ. Φαίνεται λίγο ότι, ρε παιδί μου, ξέρεις τι, ο Νέγρος γενικά είναι ατακαδόρικος σε αυτά που θα πει, στα flows του, στα verses του, αλλά έχει πετάξει και λίγο κάποια
hot έτσι. Ναι. Γενικά θα επιστρέψουμε πολλές φορές σε αυτό το σχόλιο, το κοινωνικοπολιτικό στοιχείο του Νέγρου, γιατί θέλω να κάνω και μια άτυπη σύγκριση μετά. Θα το δούμε στη συνέχεια. Αντώνη, πώς φάνηκε το κομμάτι? Γελάω με αυτό που είπες με την άτυπη σύγκριση, γιατί τώρα δεν κρατάμε σε ενδιαφέρον και αγωνία μόνο τους ακροατές. Ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα πεις. Ακριβώς. Το hype ανεβαίνει. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι πραγματικά συμφωνώ ότι είναι πολύ καλό intro. Όταν το άκουγα εντωμεταξύ στην αρχή δεν περίμενα το ότι σπάει στη μέση. Δηλαδή όταν άρχιζε να αλλάζει, λέω ok, μάλλον πέρασε το επόμενο τραγούδι. Και λέω ok, πολύ μικρό δεν ήταν γιατί ήταν στο 1,5 λεπτό ξέρω εγώ. Όχι, είναι και εγώ. Και ακούω τα vocals που βάζει εντωμεταξύ πίσω του Μους που είναι πολύ ωραία ρε φίλε. Ο Μους δηλαδή για κάτι τέτοια έχει top φωνή και στον τρόπο που δουλεύει και λίγο το tune και τα λοιπά. Γουστάρω. Να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω αν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο από τα δύο parts του κομματιού. Γιατί και τα δύο είναι πολύ δυνατά. Το καθένα δηλαδή είναι λίγο διαφορετικό στυλ. Τι εννοείς, αν είναι κάποιο καλύτερο από κάποιο άλλο? Ναι, ρε παιδί μου, ή αν ξεχωρίζω έστω από αυτό το ένα κομμάτι, part A ή part B. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο. Μου αρέσουν και τα δύο full. Όχι, ναι. Αλλά πραγματικά μου αρέσει το ότι έχει μπιτάρα. Και αυτό έχει μπιτάρα και γενικά όλο το EP είναι πολύ προσεγμένο στο πώς το έχουν ντύσει μουσικά και τι έχουν διαλέξει. Συμφωνώ πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραία δουλειά και πραγματικά δεν μένει κάτι άλλο από το να πας στη συνέχεια. Δηλαδή, αν το intro έχει ένα ρόλο πραγματικά να σε προετοιμάσει για το τι γίνεται, πόσο μάλλον όταν σπάει σε δύο μικρότερα κομμάτια, όντως έχει και μια πιο κοινωνικοπολιτική άποψη και μου αρέσει ρε παιδί μου που έμεσα, χωρίς να κάνει κακό trigger κάποιον, μπορεί να σου πει ότι ρε φίλε, αντικειμενικά είμαστε σε μια φάση που το φαίνεστε μας νοιάζει πιο πολύ από το είναι. Ναι. Είμαι πολύ υπέρ σε αυτό που είπες. Αλλά εντάξει, επειδή πολλά στοιχεία ανακυκλώνονται, προτείνω να πάμε στο δεύτερο, στο James Jacob Williams. Θα ήθελα για ακόμη μία φορά, επειδή έχω το σερί πλέον από το intro με αυτή τη φράση, να μιλήσεις εσύ και να κρίνεις αυτό το κομμάτι. Αλήθεια. Αλήθεια. Ωραία. Λοιπόν, κοίτα, το συγκεκριμένο κομμάτι ρε φίλε είναι για μένα, πώς να το πω. Αρχικά να πούμε ότι είναι ένα ωραία φορτωμένο beat. Γιατί είναι φορτωμένο beat, αλλά είναι ωραία φορτωμένο, δεν έχει περί τα πράγματα. Που ανακατεύει για άλλη μια φορά υποδειγματικά το παραδοσιακό στοιχείο με το rap. Που πρακτικά είναι και το αντικείμενο του δίσκου, το τραμπέτικο, δεν ξέρω καν γιατί το αναφέρω, αλλά επειδή είναι καλό να αναφέρουμε όταν κάτι είναι ωραίο και όχι να το αφήνουμε ας πούμε στο ότι είναι αυτονόητο. Πάνω, το ένιωσες και το είπες, είναι πολύ καλό αυτό. Λοιπόν, ο Need of Me μπαίνει σε τρομερή φόρμα και με τρομερή άνεση στο κομμάτι αυτό, πάντοντας οριακά υποδειγματικά, μιλώντας πάλι για την κοινωνία σε ένα πιο εύπεπτο και με έναν πιο εύπεπτο και εύγευστο τρόπο για το αυτό το ακροατή. Εδώ θέλω να κάνω την αναφορά που ήθελα, την άτυπη σύγκριση. Ρε παιδί μου, κι άλλοι καλλιτέχνες κάνουν κοινωνικό ραπ. Ο Ντάνι, ας πούμε, ή ο Λέξ. Ο Νέγρος, μ' αρέσει ο τρόπος που το κάνει, γιατί το κάνει με έναν τρόπο πολύ πιο εύπεπτο και ευχάριστο για το αυτό το ακροατή. Καταλαβες? Δεν νομίζω ότι το παραφορτώνει ρε παιδί μου. Ναι. Οι προαναφερθέντες που είπες ρε παιδί μου, βλέπε Ντάνι, βλέπε Λέξ, whatever, νομίζω ξεκινάνε όλο τους το κομμάτι και στο πάνε σε αυτή την τροχιά. Ακριβώς, είναι λίγο πιο, πώς να το πω, ο Νέγρος εκθέτει το ίδιο πράγμα με έναν τρόπο πολύ πιο, δεν ξέρω, ταιριάζει με έναν πιο παιχνιδιάρικο τρόπο, με έναν τρόπο πολύ πιο ευχάριστο για το αυτή. Δηλαδή, τι να σου πω, το πιο γαμάτο κοινωνικό κομμάτι που ξέρω είναι το πολυκατοικίες του Λέξ. Εντάξει ρε φίλε, δεν μπορείς να πεις ότι ο τρόπος που το εκθέτει δεν είναι, είναι δυσάρεστος, αλλά δεν μπορείς να πεις ότι το εκθέτει και με έναν ευχάριστο τρόπο, το εκθέτει όπως του βγαίνει. Ναι, απλά αυτό που πάω να πω κι εγώ είναι ότι αυτοί οι καλλιτέχνες εντός εισαγωγικών το μονοπολούν αυτό. Ο Νέγρος πετάει το τραγούδι, του δίνει ατάκες, ωραία verses και πετάει μικρά snippets από αυτό. Το ακούω, εύστοχα κτλ. Το ακούω πάρα πολύ. Άρα μας άρεσε James Jacob Williams, φίλε ναι, πάνω. Εννοείται. Γάμισε πάρα πολύ. Ρε, ξέρεις τι, κάνει στην άκρη λίγο τις ατάκες του, το ότι χορεύει πάνω στη μουσική με τα flows που διαλέγει κιόλας κτλ. Νομίζω ότι ένα από τα καλύτερα χαρακτηριστικά που έχει και αυτή η κυκλοφορία και γενικότερα οι περισσότερες του Νέγρου είναι ότι μπορείς να καταλάβεις ότι κάθεσαι ήρεμα να ακούσεις ένα κομμάτι και με το που πέφτει το beat έχεις αυθόρμητο headbanging ρε. Με το που σκάει πηγαίνει το κεφάλι μόνο του.
μπαίνει τώρα εκεί πέρα. Τι οργανάκι είναι αυτό που παίζει. Σαν τέτοιο. Σαν fast μπαγλαμαδάκι, αυτό πήγα να πω. Που μπαίνει έτσι πραγματικά με τραμπέτικο ήχο. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Αν πούμε ότι έναν ήχο τον έφερε ο Beach Please και είναι το Arte Povera που είναι κλασική μουσική με rap, έχουμε νέγρο που έχει τραμπέτικο μέσα. Εντάξει, είναι ακραίο. Είναι ακραίο, ρε φίλε. Γουστάρω πάρα πολύ. Ναι. Γιατί έτσι, κάτι σκέφτηκες εσύ τώρα. Όχι για το Beach Please που έφερε το. Γενικά ρε παιδί με την κλασική μουσική με το rap δεν το έφερε ο Beach Please. Απλά ο Beach Please ήταν ο πρώτος που συνέθεσε κλασική μουσική. Γιατί τέλος πάντων, η μεγάλη κουβέντα ανοίγω τώρα. Μπορώ να πω απλά ότι έναν ήχο ο ένας, έναν ήχο ο άλλος. Συμφωνώ. Σταυρώστε με, τι να κάνω. Εμένα μου άρεσε. Όχι, δεν λες μαλακίες. Πρακτικά ο Beach Please τον καθιέρωσε αυτόν τον ήχο. Ευχαριστώ ρε Πάνο. Ναι. Να είσαι καλά. Απλά επειδή κάνουμε επεισόδιο για τον Kevin τώρα, Ναι, okay, το αφήνουμε για άλλη ώρα. Γενικά και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και θέλω να πάρω το τέλος της άποψής μου για τον James Jacob Williams και να ανοίξω εγώ λίγο το σκορ τώρα για το κάπως αλλιώς Vol 11. Εδώ θες να μιλήσεις πρώτα όμως. Βλέπεις τι είσαι. Εγώ θέλω, ναι. Βλέπεις ότι είσαι συμφεροντολόγος. Είμαι λίγο λεπουδιάρης. Πάμε. Λοιπόν, πραγματικά ρε φίλε. Σε κάθε μαζική εντός εισαγωγικών κυκλοφορία του Black Morris περιμένεις full να δεις κάπως αλλιώς. Καινούριο volume. Δεν γίνεται. Το θες. Το έχεις ανάγκη και δεν το ξέρεις. Δεν ξέρω αν σου λέει κάτι αυτή η ατάκα. Δεν ξέρω αν την έχω ξανακούσει κάπου. Δεν ξέρω. Πάρε λίγο το χρόνο σου. Ένας podcaster την έλεγε. Σε ένα podcast εκεί που είναι πάρα πολύ επιτυχημένο. Φήμες λένε ότι θα ξεπεράσει τον κύριο Δημοκίδη. Ο κύριος Δημοκίδης κοιμάται με το μάτι ανοιχτό. Κοιτάζει τα charts. Δεν ξέρω τίποτα. Εγώ θα πω ότι ήταν μια κυκλοφορία που την περίμενα πάρα πολύ. Γούσταρα γενικά στο άκουσμα πάρα πολύ. Και για μένα έχει ξεχωρίσει γιατί θεωρώ ότι έχει το καλύτερο beat από όλο το EP. Από όλο το θρασίτατο EP. Για μένα το κάπως αλλιώς Volume 11 είναι το πιο ωραίο ντυμένο μουσικά. Και για άλλη μια φορά ρε φίλε είναι ένα track στο οποίο ο Νέγρος σχολιάζει όντως έτσι λίγο επικαιρότητα και το γουστάρω. Χωρίς όμως να το τεντώνει. Δηλαδή να λέει σε κάποια φάση δεν αντέχω άλλο να ακούω μαλακίες για ραπάδες και φήμες ή ότι με τα κουτσομπολιά που βγαίνουν έξω έχω μπουχτίσει. Είναι πραγματικά αυτό. Βγαίνουν όλοι μιλάνε, λένε ό,τι να είναι. Οι μισοί rappers τα κάνουν, δεν τα κάνουν, λένε, ξελένε. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά το πιο γαμάτο είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν σου στοχοποιεί κάποιον συγκεκριμένα. Απλά λέει τι παρατηρεί στην κοινωνία, τι γουστάρει, τι δεν γουστάρει. Και εγώ το γουστάρω αυτό. Δεν ξέρω. Μου φύγε το σοκ. Γουστάρουμε. Λοιπόν, πάμε αλλιώς. Κάπως αλλιώς. Ευχαριστώ, εντάξει. Να είστε καλά. Ο Ηλίας Φουντούλης θα κάνει join σε επόμενο επεισόδιο. Και ο κύριος Σπηλιόπουλος. Λοιπόν, πάμε να πούμε κάτι άλλο τώρα. Το κάπως αλλιώς τη δική μου άποψη. Συμφωνώ απόλυτα με ό,τι είπες. Ο Νέγρος εδώ μπαίνει πεινασμένος και δίνει ίσως το καλύτερο κομμάτι του δίσκου. Εδώ διαφοροποιείται λίγο η άποψή μου και θα πω ότι δεν ξέρω αν είναι το καλύτερο beat του δίσκου. Το James Jacob Williams το έχω επίσης πολύ ψηλά. Αλλά εντάξει, τώρα τι πρώτο, τι δεύτερο, τώρα τα πολλά και τα λίγα. Άλλο ένα beat που δίνει σε πολύ καλό βαθμό συνδυασμό ανάμεσα σε παραδοσιακή μουσική και rap κουλτούρα. Γενικά δεν έχω να πω πολλά, το κομμάτι τα λέει από μόνο του. Από μόνο του τα μιλάει, τα facts. Είναι πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ρε φίλε, συγγνώμη. Θεωρείς ότι τα κομμάτια που βγάζει ο Νέγρος που είναι κάπως αλλιώς μπορείς να τα ξεχωρίσεις? Άμα εξαιρέσεις την Ύδρα, ναι. Ρε φίλε, είναι ωραίο γιατί, πώς να σου το πω, χωρίς να έχει δικό του ήχο ο Νέγρος. Φουλ. Είναι ξεχωριστός ρε φίλε, είναι μοναδικός. Συμφωνώ πάρα πολύ. Χωρίς όμως ρε παιδί μου αυτό να σημαίνει ότι κάθε EP, κάθε δίσκος που βγάζει κυμαίνεται στα ίδια vibes. Μπορείς να τα ξεχωρίσεις αυτά τα tracks, εγώ αυτό πιστεύω. Συμφωνώ. Και τώρα να το άκουγες, πώς θα σου το πω, και τώρα να άκουγες βασικά το EP χωρίς να βλέπεις τίτλους, να λες track 1, track 2 μέχρι 5 και να ήταν ανακατεμένα. Θεωρώ ότι μπορείς να το καταλάβεις. Δεν ξέρω γιατί, μπορεί να είναι και λίγο σώτα η άποψή μου. Όχι, το καταλαβαίνω. Αλλά ναι, γενικά πολύ δυνατή κυκλοφορία και είναι γαμάτο το ότι έχει μπει στη μέση του EP. Έχει ξεκινήσει 1, 2, 3, πάρε λοιπόν αυτό. Είναι σαν να σου λέει ότι αυτό είναι η κορύφωση.
Κάπως έτσι ρε φίλε. Αλλά μετά δεν πέφτουμε. Μπορεί να πηγαίνουμε στο πρώτο τελευταίο κομμάτι που είναι το θρασίς σε συνεργασία με Σάσκε, αλλά δεν πέφτει. Πάει μόνο προς τα πάνω. Μπορείς να μιλήσεις, εντάξει, γιατί πριν έκανα μια μπινιά με την κυκλοφορία, οπότε θρασίς, fit με Σάσκε, μπορεί να μιλήσει ο κύριος Ηλιόπουλος. Κοίτα, εδώ δεν είμαστε να ευλογήσουμε κανενός τα γένια. Δεν είμαστε άλλωστε ο Άγιος Βασίλης. Okay. Φίλε μου Αντώνη. Γεγονός, γιατί δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης. Τι εννοείς? Θέλω να ακούσω την άποψή σου, όχι εντάξει. Αλλά 30 Αυγούστου τα λέγανε κάποιοι ότι έλειπε μία συνεργασία του Σάσκε με τον Negro. Και λέγαμε, εάν αυτό βγει, θα πέσει το Spotify. Λοιπόν, βγήκε λοιπόν το κομμάτι και αφού λοιπόν είμαστε πλέον έτσι μάντις και έτσι βλέπουμε το μέλλον. Έχουμε πάρει λίγο τα πάνω μας. Ακριβώς. Μπαίνει ο Σάσκε στο vibe του δίσκου αμέσως και δίνει ένα άλλο essence, ένα άλλο χρώμα και παραπάνω ποικιλία στο δίσκο με ένα πάρα πολύ καλό verse που κουμπώνει τέλεια. Μπαίνει μετά ο Νέγρος, δίνει ένα ακόμα σοβαρό verse στο δίσκο του με εναλλαγές στο flow, στην ένταση και στην ταχύτητα που ραπάρει. Και για άλλη μια φορά το beat αποτελεί το καλύτερο θεμέλιο για να χτίσουν από πάνω οι artists την οικοδομή τους, το σπίτι τους. Το κομμάτι είναι αψεγάδιαστο για μένα, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, πάρα πολύ ωραίο δέσιμο, δώστε μας παραπάνω κομμάτια. Αυτά. Ξέρεις τι, νιώθω ότι οι συγκεκριμένοι καλλιτέχνες μπορεί να έχουν και άλλα feats και να λένε θα δώσουμε πρώτα το καλοκαίρι αυτό στο καλοκαιρινό EP του Σάσκε, ώστε να είναι κάτι λίγο πιο ήρεμο, να φανεί όμως ότι έχει γίνει αυτό το studio session ανάμεσά τους και μετά να σου πούνε ωραία, θα δώσουμε κάτι λίγο πιο βαρύ, είναι μέσα στο χαρακτήρα και για το θρασίτατο. Το γούσταρα πάρα πολύ και εγώ ρε φίλε, κακά τα ψέματα, είναι άρρωστο κομμάτι. Και γουστάρω γιατί δεν είναι μόνο απλά να πεις ότι κάνανε ένα fit. Με την έννοια ότι έχουν και οι δύο από ένα ξύλινο verse και έχουν ενωθεί. Δηλαδή σε κάποια φάση πετάει ο Νέγρος από τη Χρυσούπολη ως τη Χρυσή Ακτή ρε φίλε. Ναι, αυτό είναι πολύ ωραίο. Πώς είχε κάνει τότε και ο Μπλάντι με τον Ντοκέλ αναφορές που έλεγε μέσα νομίζω Μπλάντι που κολλάει ο Τόκελ με τον Μπλάντι, πίστευα πως ήταν μαλακία. Είναι ωραίο να βλέπεις ότι οι καλλιτέχνες μπορούν να το σχολιάσουν και να πούνε το προφανές ότι ναι κάνουμε fit αλλά κάπως να τον ντύσουν όλο αυτό. Ναι. Το γουστάρω full και άλλη μια φορά περνάει μήνυμα γιατί έχω λοκάρει ένα στίχο του Kevin ο οποίος λέει ξένος είναι και αυτός που λέει φύγε από εδώ ξένε. Είναι true και νιώθω ότι αυτά μέχρι ένα σημείο μπορείς να τα πεις επειδή τα έχεις παρατηρήσει. Από ένα άλλο σημείο και μετά όμως πιστεύω ότι είναι και το τι έχεις ζήσει και το τι έχουν φάει τα αυτιά σου από όλο αυτό. Συμφωνώ πάρα πολύ. Πραγματικά ωραίο κομμάτι ρε φίλε, ξέρεις, και λες είναι 5 tracks, ενδεχομένως να μην χρειαζόταν και το fit. Γιατί λες έχεις καιρό να ακούσεις Νέγρο μαζεμένο, αλλά ήταν πολύ ωραίο, δεν γκλώτσαγε ούτε λίγο, ήταν full αρμονικό και πραγματικά περιμένουμε κι άλλο. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να μείνουμε μόνο σε αυτά τα δύο, έχουν ανοίξει οι πύλες, συνεχίστε να δίνετε. Να ρωτήσω κάτι, μιας και είπες για τα fits, δεν θα σε διακόψω τώρα, αλλά επειδή ναι, μετά μπορεί να το ξεχάσω ή μετά μπορεί να μην κολλάει στο πώς θα πάει η κουβέντα μας. Εντάξει. Δεν θα μπορούσαμε να δούμε, εντάξει δεν σου λέω να δούμε κι άλλα fits στα 5 κομμάτια, αλλά δεν θα θέλαμε να δούμε εξής τώρα κοντά άλλο ένα fit με τον ανερχόμενο καλλιτέχνη και φίλο του Νέγρου, τον Καρύμ Καλόκο. Ρε φίλε, νομίζω ότι καλύτερα να βγει σε ολοκληρωμένο δίσκο. Γιατί αν βάλεις και Καρύμ. Όχι τώρα, όχι εδώ. Γενικά. Να το δούμε κάποια στιγμή. Ότι το θέλουμε, ναι, ρε φίλε, γιατί εντάξει, χειμώνας ήταν. Θέλεις λίγο Καρύμ, θέλεις μους. Αλλά ξέρεις, εγώ θέλω Καρύμ με Νέγρο, όχι όμως σε χαλαρό κομμάτι. Αυτό λέω. Ναι. Ουλάλα και πολύ παραπάνω. Ρε, αυτό όμως είναι πιο ευδιάθετο chill. Εδώ π.χ. το θρασίς που μπήκε ο Σάσκε και το γούσταρα πάρα πολύ είναι γιατί π.χ. ο Σάσκε τέριαξε 100% γιατί είναι σαν να του βάζεις περίπου ένα verse σαν αυτά που έδινε στο το συνηθίζω από Volume 2. Ναι, φίλε. Οπότε ξέρεις, ο Σάσκε μπαίνει εκεί πέρα δυνατός. Τέλος. Αν ήταν κάτι άλλο που μπορεί να τέριαζε, οκ, αλλά. Ήταν πολύ Σάσκε της 2 στο verse. Ναι, αυτό σου λέω. Πολύ δυνατό, ρε φίλε.
Αλλά 1/5 είναι πολύ ok τώρα. Ναι, πολύ εκεί. Ετοιμάζουμε τα υπόλοιπα. Και without further ado, περνάμε και στο τελευταίο κομμάτι. Δεν ξέρω αν σχολιάζει τα αγγλικά μου. Όχι. Είναι Φαίνεται η προφορά μου. Είναι απίστευτα. Χωρίς καθυστέρηση λοιπόν, γιατί τα αγγλικά που είχαμε και στο χωριό μας δεν ξέρω αν τα καταλαβαίνουν οι ακροατές. Να πούμε ότι πάμε στο outro με τίτλο «Τα χρόνια τα ωραία». Μιλάω, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα που πήρα μόνος μου. Είναι ξεκάθαρο vibe για outro. Δεν θα μπορούσε να είναι κανένα άλλο από τα υπόλοιπα κομμάτια σε αυτή τη θέση. Μου άρεσε αρκετά, αλλά όχι παραπάνω από άλλες κυκλοφορίες του δίσκου. Δηλαδή, ας πούμε ότι είναι το λιγότερο αγαπημένο μου. Όχι ότι δεν μου άρεσε. Και εμένα το ίδιο, ρε φίλε. Και εμένα το ίδιο. Δεν με έψε όσο με ψάχνει τα προηγούμενα, αλλά είναι γαμάτο κομμάτι. Βλέπεις πόσο safe είναι να πεις αυτό. Είναι το λιγότερο αγαπημένο μου, ρε παιδί μου. Όχι ότι δεν μου άρεσε. Αλλά είναι κάτι που παρατήρησα. Όταν τελείωνε το outro, ήμουνα σε φάση όλα τα tracks είναι για να κάνεις car ride βραδινό. Αλλά το καθένα έχει άλλο vibe. Άλλο θα έχεις με το κάπως αλλιώς 11, άλλο θα έχεις με το θρασίς, τώρα με τα χρόνια τα ωραία. Είναι γενικά ρε παιδί μου ιδιαίτερα και μου αρέσουν πάρα πολύ ρε φίλε. Δηλαδή ξεκινάει το EP, φτάνει στη μέση, φτάνει στο τέλος και είναι όλα ξεκάθαρα και πολύ καλά δομημένα. Εγώ το γουστάρω πάρα πολύ αυτό. Τώρα μπορείς να μιλήσεις. Έχεις την άδειά μας. Ωραία, λοιπόν. Τα χρόνια τα ωραία λοιπόν, όπως προείπα, ήταν αυτό που με έψε λιγότερο, χωρίς να σημαίνει ότι είναι κακό κομμάτι βέβαια, έτσι. Σοβαρή groove, για μένα. Ένα beat λίγο πιο chill και relax, σε ένα λίγο πιο vibe, σε ένα λίγο πιο ήπιο vibe σε σχέση με τα υπόλοιπα κομμάτια του δίσκου, το οποίο βέβαια συνθέτει ένα πολύ καλό κλείσιμο για το δίσκο του Νέγρου, για το EP αυτό. Ο Νέγρος εκθέτει μια λίγο πιο προσωπική πλευρά του για το πώς θα βιοποριστεί, πώς θα συνεχίσει τη ζωή του. Γενικά μας εκθέτει λίγο βαθύτερους προβληματισμούς του. Ενδεχομένως έτσι και ανησυχίες που μπορεί να έχει ο απλός καθημερινός άνθρωπος, ρε παιδί μου. Ναι, ρε φίλε, ακριβώς. Απλά επειδή λέει. Ναι, όχι, όντως συμφωνώ. Όχι, επειδή τώρα θυμήθηκα λίγο παραπάνω το ρεφρέν, ειδικά ρε φίλε. Και Ναι. έχεις δίκιο. Όντως πολύ vibe το ρεφρέν. Ουσιαστικά όλα αυτά λοιπόν τα εκθέτει για άλλη μια φορά με έναν πιο ευήκο τρόπο για τον ακροατή. Και αυτό, δηλαδή ήταν ωραίο κομμάτι. Ήταν πολύ ωραίο κομμάτι, ήταν πολύ ωραίο κλείσιμο. Βίκο, έχω ανατριχιάσει έτσι. Τόσο καιρό νομίζω ότι κάνω podcast με έναν Λιόπουλο. Νομίζω είναι Μπαμπινιώτης πλέον το επίσημο επίθετό σου. Πάψε. Μην εκτεθούμε κι άλλο. Μην εκτεθούμε κι άλλο τώρα. Πες μου, κάτι σκέφτεσαι εσύ τώρα, κάτι κρατιέσαι να πεις και δεν το δίνεις. Και είναι ντροπή γιατί εγώ σε βλέπω. Το κοινό αυτή τη στιγμή π.χ. οι ακροατές δεν βλέπουνε. Όχι, θα πω ρε φίλε. Έχεις ένα ύπουλο χαμόγελο. Όχι, τα σχόλιά μου μπορώ, για το δίσκο θέλω να πω. Τα σχόλιά μου. Παρακαλώ, άμα δεν κρατιέσαι. Ωραία. Τίποτα, ένα πολύ προσεγμένο EP. Δεν απέχει πολύ από το θράσος σαν style. Είναι πρακτικά μια πολύ ωραία συνέχεια του και ένας πολύ καλός τρόπος μετάβασης για κάτι νέο, ενδεχομένως. Τι εννοείς? Ότι είναι ένας τρόπος μετάβασης για να μας προειδεάσει για κάτι το οποίο έρχεται τώρα. Δεν ξέρω. Για τον τωρινό Νέγρο, ας πούμε. Εντάξει ρε φίλε, νομίζω ότι η κάθε κυκλοφορία του, γιατί εγώ τώρα μιλάω για μαζικές τύπου albums και EPs, είναι πολύ δυνατές. Απλά σκέφτομαι ότι πολύ πιθανόν αυτά τα κομμάτια να υπήρχαν για να μπουν στο θράσος. Και να λέει, ξέρεις τι, το έχουμε ήδη φορτώσει με καλά κομμάτια. Οπότε θα ήταν λίγο του ματσίλα να σκάσει αυτό. Και το πετάει μετά σαν EP. Το σκέφτηκα και εγώ αυτό, να ξέρεις. Είναι πολύ έξυπνο, ρε φίλε. Αν έχει γίνει αυτό. Είναι πολύ πιθανό. Εξίσου πιθανό είναι και εμείς τώρα να μιλάμε ό,τι συνωμοσία υπάρχει. Να την πετάμε εδώ. Και σίγουρα αυτό που ξέρουμε είναι ότι το κάπως αλλιώς δεν ήταν να μπει στο θράσος. Γιατί υπάρχει άλλο κάπως αλλιώς στο θράσος. Και λέει και στο beat, ξέρω εγώ, στο sample. Το EP. Ναι, ισχύει. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Μπορούμε να μάθουμε από πού είναι αυτά τα epic samples που βάζει στα κομμάτια των Νέγρος. Μπέσα λίγο. Αυτός ο τυπάς που μιλάει σε κάθε... και τον έχει βάλει σε όλα τα tracks, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Μπορείς να με εξηγήσεις από πού είναι? Μπορεί κάποιος να μας πει στα σχόλια από πού είναι αυτά τα samples που βάζει? Black Morris, στείλε μήνυμα, φίλε. Ρε φίλε, μπέσα.
Μη μας κάνεις πόλη για κάποια κυκλοφορία, δεν θέλουμε. Πες μας μόνο αυτό και εμείς θα σου πούμε και ευχαριστώ στο τέλος, δεν γίνεται. Ναι, ακριβώς αυτό. Να μην αναφέρουμε το ότι γκουγκλάραμε samples νεγρού του Μοριά από διάφορες ταινίες, ρε παιδί μου, παλιές, να δούμε τι είναι τι. Ακριβώς, μπήκαμε, γράφουμε πριν τελευταίες μας σημειώσεις, γιατί έχουμε σημειώσει, είμαστε τίποτα οργανωμένοι άνθρωποι, τι νομίζετε. Και ο Αντώνης λέει, θα γκουγκλάρω. Τι θα γκουγκλάρεις? Τα λόγια του. Και Πάμε. έκατσε και γκουγκλάρε λόγια ανθρώπου που ακούστηκαν σε ένα sample για να δει αν θα του βγάλει αποτέλεσμα. Και μαντέψτε, δεν έβγαλε αποτέλεσμα. Εντάξει, τι να κάνουμε. Εμείς προσπαθήσαμε. Ισχύει. Θα πω κι εγώ την άποψή μου για το EP γενικά ή θα με έχετε γραμμένο στην Κοίτα, απέξω? η φάση είναι ότι δεν θέλουμε, αλλά εφόσον είσαι εδώ πέρα, ρε παιδί μου, και μάλιστα το κάνουμε και μαζί το pod, ψήσου. Πες μας την άποψη σου, Αντώνη. Πώς φάνηκε θραστέδε το EP? Σου άρεσε, δεν σου άρεσε? Θα άλλαζες κάτι? Γουστάρω που όλα αυτά βγαίνουν αυθόρμητα και χαίρομαι που κάνουμε έτσι μια ωραία συζήτηση. Με κάνετε να νιώθω ότι είμαι μέρος εδώ της εκπομπής. Και απλά θα ήθελα να πω το εξής. Θα ήθελα να έχει τα διπλάσια κομμάτια. Δεν με νοιάζει να ήταν EP. Θα ήθελα να έχει κι άλλα, ρε φίλε. Νομίζω η πιο, πώς το λένε, επιτυχημένη δουλειά που κάνει ένα EP είναι να θες κι άλλο, ρε φίλε. Να θες κι άλλα κομμάτια και να μην σου φτάνουν. Να έχεις κάποια vibes, να πεις ωραία, δώσε μου κι άλλα. Δεν με πειράζει. Να ανακυκλοφόρητα, μιξάριστα. Δεν με πειράζει. Θα τα ακούσω. Αλλά γενικά, όντως, ρε φίλε, είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Απλά θέλω κι άλλη κυκλοφορία. Δηλαδή, μέσα στους επόμενους μήνες θα ήθελα να δω λίγο πιο πολύ νεγρό, ρε φίλε. Ή ένα λαϊβάκι έτσι ωραίο να στρώσουμε. Όντως ένα λαϊβάκι θα ήταν καλό. Βέβαια τώρα έκανε. Αλλά εντάξει, εμείς όποτε και να μας το δώσουν, είμαστε εδώ. Είμαστε πιστοί στα ραντεβού μας. Είμαστε εδώ για να το πάρουμε. Ξέρεις τι, είναι ακραίο το ότι έχει και γάμα τη σκηνική παρουσία. Δηλαδή, ας κυκλοφορεί στην άκρη. Ρε φίλε, πώς να σου το πω, σκηνικά γαμάει, ρε φίλε. Και ανάπηρος να στα σηκωθείς. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Βαϊμπάρεις πάρα πολύ. Όχι, τρεις καλλιτέχνες έχουν γαμάτη σκηνική παρουσία. Μπλάντι. Όχι. Ο Έλβις, ο Μάικλ Τζάκσον και ο Νέγρος στη Μοριά. Α, ο Μπλάντι δεν μπορούμε να βάλουμε ένα τέταρτο. Μπρο, Μπλάντι είναι σαν το τσαντισμένο παιδί που του τελείωσε η πτυρόπιτα μέσα στο κηλικείο και πρέπει να πάει περνηρλή. Ωραία. Τι. Ωραία, ρε μπρο, εντάξει, δεν με πειράζει. Κι εγώ έχω υπάρξει αυτό το παιδάκι. Εγώ δεν έχω καλή σκηνική παρουσία να πω πεντάδα. Και τώρα θα μας γράφουν στα σχόλια από κάτω. Τι λέτε για τον Μπλάντι, ρε μαλάκα, γραμμάτιλο. Δεν μας νοιάζει καν τι θα πούνε για τον Μπλάντι στα σχόλια, γιατί του έχουμε κάνει σοβαρή τιμητική με αφιερωμένο επεισόδιο φαινόμενο. Ακριβώς, όχι ότι και ότι φαινόμενο. Έτσι, για να τα λέμε όλα. Οπότε, για να είμαστε και διπλωμάτες και σιγά σιγά να κλείνουμε, να πούμε ότι αυτή ήταν η υποκειμενική μας γνώμη για το θρασίτατο EP από τον Νέγρο του Μοριά. Κάντε μας ένα follow στο Instagram υποκειμενική κάτω παύλα γνώμη και αν θέλετε και στα προσωπικά μας προφίλ. 2 κάτω Παύλος Ηλιόπουλος. 2 κάτω Παύλος. Ακριβώς, εγώ αυτό περίμενα. Αντώνης κάτω παύλα Δρόσος. Κάντε και ένα follow στο Spotify για να μην χάνετε νέες ειδοποιήσεις για τα projects που έρχονται. Και γενικά μπορείτε είτε από comments στο Spotify είτε από DMs στη σελίδα που έχουμε στο Instagram για αυτό το λόγο να μας στέλνετε και δικές σας ιδέες, τι θα θέλατε να σχολιάσουμε. Καλλιτέχνες, κυκλοφορίες και τα καθένα. Γενικότερα κάποιο σχόλιο όσον αφορά τα επεισόδια που βγαίνουν. Και μέχρι την επόμενη φορά, Φιλιά πολλά. να είστε όλοι καλά, ρε.